Ελάτε να πάμε στα μετέωρα, ένα από τα παγκόσμια θαύματα της φύσης. Εκεί βρίσκεται η δεύτερη μεγαλύτερη και σημαντικότερη μοναστική κοινότητα στον Ορθόδοξο ελληνικό χώρο. Γι' αυτό άλλωστε έχουν χαρακτηριστεί και σαν δεύτερο Άγιον Όρος, που διατηρεί εδώ και αιώνες τη θρησκευτική και μοναστική παράδοσή της. Ξεκινάμε από το Καστράκι και την Ιερά Μονή του Αγίου Στεφάνου, με την πιο εύκολη πρόσβαση, και μετά πηγαίνουμε στην εξέδρα παρατήρησης με την εκπληκτική θέα των βράχων.
Ανεβαίνουμε τώρα στα μετέωρα και ξεκινάμε το προσκύνημά μας από τον βράχο της Ιεράς Μονής του Αγίου Στεφάνου, που κατοικήθηκε από μοναχούς στα τέλη του 12ου αιώνος. Πρώτος ιδρυτής της Μονής, το έτος 1191, φέρεται να είναι ο όσιος ασκητής Ιερεμίας. Η Μονή βρίσκεται στο νότιο άκρο της Ιστάδας των Μετεώρων, ακριβώς πάνω από την Καλαμπάκα. Η πρόσβαση στην Ιερά Μονή είναι πολύ εύκολη, αφού ένα μικρό πέτρινο γεφύρι συνδέει το σύγχρονο δρόμο με την είσοδο. Δεξιά και αριστερά της εισόδου αναπτύσσονται τα κελιά της Μονής. Στο ανατολικό τμήμα του περίβολου βρίσκεται η εστία, ένα μικρό τετράγωνο θολωτό κτίσμα, ο στάβλος και άλλοι βοηθητικοί χώροι της Μονής. Κατευθυνθεί το η προσευχή μου, ως τιμίαμα ενώπιον σου, επάρσεις των χειρών μου, θυσία εσπερινή. Κύριε, και έκραξα προς εις ακουσών μου, Κύριε. Κύριε, και έκραξα προς εις ακουσών μου, πρόσχες τη φωνή της δεήσεώς μου, εν το και κραγένε με πρόσε. Κατευθυνθεί το η προσευχή μου, ως τιμίαμα ενώπιον σου, επάρσεις των χειρών μου. Και εδώ είναι μια μεγάλη εξέδρα, έτσι, φυσική εξέδρα που βλέπεις την απίθανη θέα εδώ από τα μετέωρα. Εντάξει, ανεβαίνεις άνετα σχετικά. Είναι λίγο πριν την Αγία Τριάδα. Εδώ είμαστε.